Χρήστος Κωνσταντινίδης στη τηλεφωνική μας γραμμή, συντάκτης στην ιστοσελίδα sportdoc.gr. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε ιδιαίτερες συστάσεις για αυτούς που γνωρίζουν και διαβάζουν για το πόσο καλά και πόσα χρόνια ασχολείται με το ρεπορτάζ της ΑΕΚ. Χρήστο, καλό πρωινό. Γεια σου Χρήστο μου. Να δώσω χαιρετισμούς σε όλους τους Κύπριους και τις Κύπριες, τους αδελφούς μας εδώ από την Ελλάδα. Λοιπόν, δεν ξέρω, μου προκάλεσε έτσι ο λόγος που μιλήσαμε, γιατί τα λέμε διαρκώς, είμαστε φίλοι με τον Χρήστο τον Κωνσταντινίδη και δεν θα το κρύψω και εγώ όταν πάω στην Ελλάδα και θέλω να δω την αγαπημένη μου ομάδα που είναι η ΑΕΚ. Έχουμε και τις συναντήσεις μας στα δημοσιογραφικά του γηπέδου. Αν βρεθείς στη Φιλαδέλφια στα μέρη και αντικρίσεις κυτρινό μαύρη φανέλα, θα σε πιάσει αμεσοστρέλα από το μεθύσι της χαράς και θα λες όπου βρεθείς και που θα πας. Αεκάρα αγάπη μου γλυκιά. Αυτά. Δεν τίποτα, το καταλαβαίνετε. Αυτά. Λοιπόν, είναι πολύ γρήγορα που έχουν γίνει τα δεδομένα, τουλάχιστον εντάξει, γρήγορα έτσι τα είδα και εγώ, γιατί δεν είμαι και τόσο καθυλωμένος στο ρεπορτάζ της ΑΕΚ. Παρακολουθώ όποτε μπορώ στο κομμάτι αυτό, αλλά βλέπω ένα πλουσιοπάροχο συμβόλαιο στον Λούκα Γιόβιτς και μια ρήτρα της τάξης των 20 εκατομμυρίων ευρώ. Νομίζω ότι η πρόθεση του κυρίου Ηλιόπουλου είναι την δείχνει εμπράκτος και την θέληση να κρατήσει αυτόν τον παιχταρά στην ομάδα, έτσι. Κοίταξε, να θα βάλω λίγα και την αρχή. Ο Γιόβιτς ήρθε το περσινό καλοκαίρι, ήταν από τις τελευταίες κινήσεις της ΑΕΚ, τις μεταγραφικές. Ήρθε δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, λίγο πριν το παιχνίδι με τον Άρη Λεμεσού, το οποίο παιχνίδι περιέγραφες κιόλας εσύ, Χρήστο μου, στη Νέα Φιλαδέλφια, αν θυμάσαι, και είχε σκοράρει και ο Γιόβιτς. Ήταν μια κίνηση ενίσχυσης της επίθεσης μετά από μια χρονιά η οποία, όπως θυμάσαι, ήταν καταστροφική. Στην ουσία πήρε τη θέση του Αντωνί Μαρσιάλ και το συμβόλαιο κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή 2,5 εκατομμύρια πληρωμασία, 2,5 εκατομμύρια ήταν το συμβόλαιο του Λούκα Γιόβιτς. Ο Γιόβιτς προχώρησε από μια καριέρα που ήταν σε ευθύνουσα πορεία. Θυμάστε ότι είχε κάνει μια τρομερή χρονιά στη Γερμανία με την Άιντραχτ. Πήρε με μεταγραφή αστρονομική 60 εκατομμύρια ευρώ για τη Ρεάλ Μαδρίτης. Δεν έπιασε στη Ρεάλ Μαδρίτης. Μετά ακολούθησαν η Φιωρεντίνα και η Μίλαν. Ήταν σε μια πτωτική πορεία ο Γιόβιτς. Έπαιξε μεγάλες ομάδες, αλλά δεν είχε προσφέρει αυτό που περίμενε ο κόσμος. Ναι. Ο Μάρκο Νίκολιτς εγγυήθηκε στον πρόεδρο της ΑΕΚ ότι ο Λούκα Γιόβιτς θα μπορέσει να έρθει στην Ελλάδα και να προσφέρει και να κάνει στην ουσία μια επανεκκίνηση στην καριέρα του, γιατί ήταν σε καλή ηλικία. Ήταν τελευταία του ευκαιρία στην ουσία. Ναι. 27 χρονών ήρθε στην ΑΕΚ, τώρα 28. Έπρεπε να κάνει το comeback για να μπορεί να ανεβάσει και ξανά το market value του, για να μπορεί να επανέλθει σε αυτό που είχε δείξει ότι μπορεί να προσφέρει. Και το κατάφερε. Και το κατάφερε σε μια χρονιά που δέχτηκε κιόλας τη κριτική. Γιατί στην αρχή δεν είχε κολλήσει κάπως η κατάσταση με το σκοράρισμα, αλλά στην πορεία βρήκε το ρυθμό του, βρήκε τα στηρίγματα κιόλας, γιατί αν θυμάσαι έκανε και μια μεταγραφική κίνηση το Γενάρη με την απόκτηση του Βάρδια που ήταν και αυτή καταληπτική. Ο Γιόβιτς σκόραρε 21 γκολ με τη φανέλα της ΑΕΚ και μοίρασε 3 assist. Τα 17 γκολ ήταν στη Super League, 16 στην κανονική διάρκεια και ένα στα play-off. Είχε σκοράρει και 3 γκολ στο Conference League και άλλο ένα στα προκριματικά. Αυτό το γκολ που είπαμε με τον Άρη Λεμεσό. Νομίζω ότι ο ερχομός του ήταν λίρα 100 για την ΑΕΚ. Και η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή ήθελε να τον κρατήσει προκειμένου να αναγνωρίσει αφενός την προσφορά του και ίσως στο μέλλον να βγει και κάποια άλλη, μπορεί να έρθει κάποια πρόταση για την απόκτησή του από κάποια άλλη ομάδα, γιατί βρίσκεται σε καλή πορεία ο Λούκα Γιόβιτς. Όσον αφορά το συμβόλαιό του, το νέο συμβόλαιο που θα πάρει μαζί με τα μπόνους θα ξεπερνάει τα 3 εκατομμύρια ευρώ. Μάλιστα. Και όσον αφορά τη ρήτρα, είναι αυτό που είπαμε και πριν, ότι θέλει να προασπίσει τα συμφέροντά της άμα έρθει κάποια πρόταση. Δεν είναι κάτι εξωπραγματικό, ιδιαίτερα από τη στιγμή που ο Γιόβιτς, ας πούμε, σύμφωνα με το transfer, έχει market value στα 9 εκατομμύρια ευρώ. Νομίζω ότι η ρήτρα, άμα έρθει, είναι ξεκάθαρη, όποιος θέλει να τον πάρει, ας έρθει, ας δώσει αυτά τα λεφτά και ας τον πάρει. Και τον πάρει, μάλιστα.
Ναι, και από τη στιγμή που η ΑΕΚ έχει αρχίσει και πουλάει και έχει αρχίσει και κινείται αυτό το πράγμα στην αγορά, νομίζω ότι μπορεί κάποια στιγμή να γίνει και κάτι τέτοιο και να δούμε μια αστρονομική μεταγραφή της ΑΕΚ. Ναι. Μια αστρονομική πώληση. Υπενθυμίζω ότι η πιο μεγάλη πώληση ήταν του Πόνσε στα 9 εκατομμύρια ευρώ. Mm-hmm. Χριστό, η αλήθεια είναι ότι η ΑΕΚ φέτος κινήθηκε αθόρυβα και με στο κομμάτι των μεταγραφών. Δεν βιάστηκε. Ιδιαίτερα την εποχή με Αλμέιδα και μετά κρατάει τα ραντάρ, κινείται κάτω τα ραντάρ. Μάλιστα. Δεν μαθαίνουμε πολλές ειδήσεις, δεν υπάρχουν πολλές διαρροές και αυτό είναι και το σωστό. Για παράδειγμα, ας πούμε, η τελευταία μεταγραφή του Κάιρινεν. Του Κάιρινεν και του Αλεξίου, νομίζω ότι μας βρήκε έτσι απροετοιμάστους. Ακριβώς. Δουλεύανε μηχανισμοί, δηλαδή ο Ριμπάλτα με το επιτελείο του και το δίκτυο που έχει στήσει, δουλεύανε χωρίς να δίνουν αναφορά δεξιά και αριστερά, και αυτό είναι το σωστό. Και η δουλειά ανταμείβεται, γιατί ήταν δύο παίκτες οι οποίοι θα προσφέρουν. Να ρωτήσω κάτι. Η απόκτηση του Κάιρινεν σημαίνει κάτι για τον Πινέδα? Γιατί κάθε φορά που έχει μεταγραφική περίοδο ο Πινέδα είναι στο επίκεντρο. Ο Πινέδα έχει για τους Μεξικανούς, έτσι. Μια προσφορά για επέκταση του συμβολέου του με την ΑΕΚ μέχρι το 2030 με αναπροσαρμογή οικονομικών, η οποία αναπροσαρμογή θα ξεπεράσει και αυτή τα 2 εκατομμύρια ευρώ, προκειμένου να τον κρατήσει στην Ελλάδα. Κάθε καλοκαίρι έχουμε αυτό το σύστημα με τον Πινέδα. Ο Πινέδα ήθελε να απαντήσει μετά το Μουντιάλ. Αυτή τη στιγμή είναι σε διακοπές, οπότε είμαστε λιγάκι αναμένα κάρβο να δούμε την απάντησή του. Θεωρώ ότι εντάξει, ότι η παρουσία του στο Μουντιάλ σίγουρα θα δημιουργήσει ενδιαφέρον γύρω από το όνομα του που έχει δημιουργήσει ήδη. Ακούμε ότι η Μοντερέι και ο Ματίας Αλμέιδα πιέζουν την πλευρά του Πινέδα για να έρθει στην Ελλάδα, για να έρθει στο Μεξικό και να φύγει από την Ελλάδα. Νομίζω ότι τις επόμενες μέρες θα έχουμε εξελίξεις, είτε θετικές είτε αρνητικές, αλλά όσον αφορά τον Κάιρινεν, για να σου απαντήσω σε αυτό που λες, στην πρώτη προπόνηση της ΑΕΚ ο Μάρκο Νίκολιτς το χρησιμοποίησε σε αυτό το ρόλο, δηλαδή ως αντιπινέδα κατά κάποιο τρόπο, δίπλα στο Ρασβάν Μαρίν. Είναι με κίνηση το οποίο δεν λέει πολλά, αλλά μπορεί να μην είναι και τίποτα. Έτσι και... Που λείπει ο Πινέδα, ποιο θα βάζει εκεί πέρα. Ακριβώς, επειδή δεν ήταν ο Πινέδα εκεί, κάποιον παίχτη έπρεπε να χρησιμοποιήσει. Ναι, το χρησιμοποιήσει. Τώρα είναι στην Ολλανδία η ΑΕΚ, έτσι. Να το πούμε αυτό. Ναι, είναι στην Ολλανδία, στο Απτελντόρουπ, στο προπονητικό κέντρο. Είναι ακόμα αρχή, δεν έχουν ξεκινήσει τα φιλικά. Είναι σημαντικό ότι προσπάθησε ο Σέρβος Εθνικός, ο Μάρκο Νίκολιτς, να προσγειώσει τους παίκτες μετά το περσινό πρωτάθλημα, να τους πει ότι δεν έχουμε κερδίσει τίποτα, πάμε ξανά από την αρχή. Να τους στείλει το μήνυμα ότι πρέπει να είμαστε έτοιμοι για όλα, να χτίσουμε μια νέα ομάδα, ότι θέλει προσήλυση, συγκέντρωση, αφοσίωση. Όλα αυτά τα απαραίτητα που να λένε οι προπονητές μετά από κάποιες επιτυχίες, προκειμένου να κατεβάσουν έτσι το θυμικό των παικτών και τον ενθουσιασμό για επικοδομητικό παραπάνω ρόλο. Καταλαβαίνεις ότι είναι από μια χρονιά η ΑΕΚ η οποία πήρε το πρωτάθλημα και στα play-off σε κάθε προπόνηση τελευταία πριν τα παιχνίδια γέμιζε η Νέα Φιλαδέλφια από κόσμο. Ένα στοιχείο το οποίο ναι μεν, αλλά το είχε παρατηρήσει, δεν το είχε φωτογραφίσει τόσο ακριβώς, αλλά εγώ το κωδικοποίησα προσωπικά έτσι, γιατί όταν αναφέρει ότι να το σηκώσουμε, έλεγε κάτι πράγμα τον Νίκολιτς ότι ακόμα δεν έχουμε εξασφαλίσει μαθηματικά το πρωτάθλημα και όλοι μιλάνε γι' αυτό. Ήθελε να πει ότι υπάρχει μια πολύ νοοτροπία έτσι, πανηγυρική, ενώ θα πρέπει να είμαστε προσωλωμένοι στα αγωνιστικά. Δόξα τω Θεώ για την ΑΕΚ, αυτό το κλίμα τη βοήθησε πάρα πολύ και κατέκτησε τον τίτλο κάνοντας πραγματικά πολύ σημαντικά παιχνίδια. Θυμάστε και εσύ στην πρεμιέρα που νίκησε το Καραϊσκάκι, το Ολυμπιακό, που ήταν το σημείο καμπής, που συνειδητοποίησαν όλοι ότι αυτή η ομάδα έχει ξεκάθαρο προβάδισμα. Μετά επικράτησε 3-0 του ΠΑΟ και θυμάσαι και στη Νέα Φιλαδέλφια νίκησε και τον Παναθηναϊκό και εξασφάλισε μαθηματικά το πρωτάθλημα. Νομίζω ότι ο Νίκολιτς θα έχουμε πάλι και ένα χρόνο που θα δούμε καλό ποδόσφαιρο, θα δούμε νομίζω λίγο καλύτερα πράγματα, γιατί είναι η δεύτερη του χρονιά, έχει κερδίσει τον τίτλο στην πρώτη του θητεία στην ΑΕΚ, στην πρώτη του χρονιά
στη θητεία του Σινάικ ως προπονητής. Καλύτερα να σπάσει και την Κατάρα, αν θέλεις να το πούμε με αυτόν τον τρόπο, διότι είναι ακόμα μια χρονιά που η καταφέρει να φτάσει μέχρι την κορυφή, αλλά την επόμενη κινείται στην μετριότητα. Αυτά τα είδαμε στα τελευταία πρωταθλήματα που κέρδισε η ΑΕΚ. Ναι, νομίζω ότι ο Νικόλιτς δεν θα είναι έτσι. Η ομάδα θα είναι ανταγωνιστική, θα είναι και μέσα στους στόχους. Είναι και το Champions League, έτσι. Τρίτο προκριματικό λαμβάνει μέρος η ΑΕΚ. Και το ξεκάθαρισε ο Νικόλιτς ότι ο στόχος είναι να προκριθεί η ομάδα στη League Phase του Champions League. Ναι, θα είναι τεράστιο κατόρθωμα αυτό. Η μεταγραφή που έχει κάνει, όταν ξεκινάς και κάνεις την πρώτη μεταγραφική σου κίνηση με την απόκτηση του Ζουπκοφ, επενδύοντας λεφτά, δηλαδή δώσε ένα ποσό γύρω στα 4 εκατομμύρια στην Ευρωσπορ. Δεν ήθελε ένα ελεύθερο παίκτη. Ναι. Σωστά. Εντάξει. Επενδύσεις και ο Κάριναν. Δεν είστε ελεύθερος. Και για αυτή τη μεταγραφή μιλούσαμε για το πόσο μας ξάφνιαζε η διοίκηση της ΑΕΚ με τις τελευταίες ανακοινώσεις και ο Ζουπκόφ ήταν μια τέτοια. Δηλαδή, μια μέρα ξυπνήσαμε και βγήκε ανακοίνωση. Ακριβώς. Ναι. Και είναι ένας παίκτης ο οποίος πραγματικά ανεβάζει το επίπεδο. Και ίσως λέει κάποια πράγματα πολλά για το θέμα του Ελίασον, ο οποίος και αυτός έχει συμβόλαιο μέχρι το 29. Μέχρι το 28 με συγχωρείτε. Δεν ξέρω, ξεκίνησα να πιστεύω ότι θα τον δούμε να παίζει στο ρεπορτάζ της Κύπρου τον Ελιάσο. Δεν ξέρω. Αυτή την εντύπωση έχω. Και εγώ δεν μπορώ να γράψω τι μπορεί να γίνει, πώς μπορεί να αξιοποιηθεί. Τα τελευταία χρόνια βρίσκεται και αυτό σε πτωτική πορεία. Αν και είναι καλός παίκτης, είχε κάνει και καλές χρονιές με την ΑΕΚ, ιδιαίτερα τη δεύτερη χρονιά. Από τις καλύτερες σέντρες που έχουμε δει από παίκτης στην Ελλάδα. Ναι, είναι καλός παίκτης ο Ελιάσον και ίσως θα τα είχε ανέρθει πιο βολικά πράγματα για την ΑΕΚ άμα έχει βρει ή τον είχε δώσει τις προτάσεις που είχε δεχτεί για τον Ελιάσον και δεν είχε έτσι μείνει στάσιμος, γιατί πολλές φορές και οι παίκτες ζητάνε κάτι, θέλουν να αλλάξουν παραστάσεις. Με τον Ελιάσον δεν συνέβη αυτό και αυτή τη στιγμή τώρα βλέπουμε ότι υπάρχει ένα ερωτηματικό για την περίπτωσή του. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κλείσω το κομμάτι ΑΕΚ και αν θέλεις για λίγα λεπτά, 5 περίπου, να μιλήσουμε για Μουντιάλ. Παρακολουθείς? Παρακολουθώ όσο μπορώ κι εγώ, γιατί καταλαβαίνεις ότι τα πρωινά, τα ξημερώματα παιχνίδια... όχι, αυτά το καταλαβαίνω απολύτω. Έκανα μια φορά με παρασπονδία να χαλάζω την νυχτερινή μου σιέστα, μιας και μιλάμε για Μουντιάλ που γίνεται στο Μεξικό κιόλας και στη ΣΥΠΑ και στον Καναδά. Ήταν το παιχνίδι της Αγγλίας με το... ποιο ομάδα ήτανε που η Σέβεντρα έγινε μετά από μια ώρα επειδή έβρεχε. Ναι, το θυμάμαι. Με το Μεξικό ήταν. Στο ΑΣ 10 ήταν. Λοιπόν, αλλά δεν κατάφερα να δω όπως πρέπει. Λαγοκοιμόμουν, ξυπνούσα, βλέπα το σκορ να αλλάζει. Είναι ένα πολύ ωραίο Μουντιάλ. Νομίζω ότι στα διαδρομία μου ως δημοσιογράφος είναι από τις πιο απολαυστικές διοργανώσεις τις οποίες έχω παρακολουθήσει και μπορώ και τις ζω παράλληλα και σαν ποδοσφαιρόφιλος αλλά και ως δημοσιογράφος. Είναι, δηλαδή έτσι, μου δίνει μια έμπνευση, μου θυμίζει κάποια πράγματα από τα χρόνια που ήμασταν μαθητές και φοιτητές και νομίζω ότι κάποια πράγματα μπορεί και να καθιερωθούν από αυτό το Μουντιάλ, από αυτά που βλέπουμε. Ναι. Εντάξει, δηλαδή η κουβέντα που γίνεται για τα hydration break νομίζω ότι είναι ουτοπική. Συμφωνώ. Γιατί από τη στιγμή που το ποδόσφαιρο είναι προϊόν και ζητάει αυτά τα διαλύματα για να υπάρχουν χορηγοί, για να έχουν έσοδα οι ομάδες, αλλά και να υπάρχει και κόσμο που θα βρει δουλειά και όλα αυτά, πρέπει να τα βλέπουμε λιγάκι πιο σφαιρικά τα πράγματα. Επίσης είναι και η υγεία των αθλητών. Εγώ δεν αποκλείω ότι κάποια στιγμή να υπάρξει κάποια έρευνα που να λέει ότι αυτά τα hydration break μπορεί να βοηθάνε και τους ποδοσφαιριστές. Εγώ είπα ότι σε περίοδο 15 χρόνων με 20 και μπορεί να λέω και πολλά, ότι στο ποδόσφαιρο θα μπει η εισήγηση και μπορεί και να περάσει να έχουμε time out. Δεν το αποκλείω σε καμία περίπτωση. Το βλέπω να έρχεται. Ναι, από τη στιγμή που οι ποδοσφαιριστές πλέον είναι τόσο πολύ καταρτισμένοι και τόσο πολύ προπονημένοι και πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι και άνθρωποι. Γιατί πολλές φορές βλέπουμε τα συνδικαλιστικά όργανα των ποδοσφαιριστών να χτυπάνε καμπανάκι για τις συχνές υποχρεώσεις που έχουν. Δηλαδή παίζουν 3 μάτς τη εβδομάδα και μετά έχουν και διεθνείς διοργανώσεις, είτε Κοπά Αφρικα, είτε Κοπά Αμέρικα, είτε το Euro, το Mundial. Σωστά. Ναι, όλα αυτά δηλαδή επιβαρύνουν τους ποδοσφαιριστές και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι εκτός από μηχανές που παράγουν χρήματα. Και δεν μας έφτανε όλα αυτά. Βάλαμε και τα Nations League και βάλαμε το πρόγραμμα κάθε μέρα να έχουμε ποδόσφαιρο.
Ακριβώς, ναι. Και δεν το σκεφτόμαστε. Και δεν βλέπουμε. Μετά έφυγε ένας μέσα στο γήπεδο. Έπαθε καρδιακό ενώ έκανε μπάνιο. Ναι, αυτά παίζουν τον ρόλο τους. Ναι, βεβαίως. Και πρέπει να τα δούμε. Δεν βλέπουμε όλα ότι είναι καταστρέφεται το άθλημα. Εκτός αυτού, οι αναλύσεις δείχνουν ότι μετά τα hydration break έχουν περισσότερες ευκαιρίες και περισσότερα γκολ. Εντάξει. Ωραία. Κάτι λέει και αυτό. Λοιπόν, από εκεί πέρα, εντάξει, νομίζω ότι έχουμε δει συναρπαστικότατα τα παιχνίδια. Ποιος θα το πάρει, είναι η ερώτηση μου εμένα. Ποιος θα το πάρει. Κοίταξε, νομίζω ότι η Γαλλία δείχνει μια ανωτερότητα χωρίς να πιεστεί. Καταφέρνει και παίρνει παιχνίδια. Παίζει ωραίο ποδόσφαιρο. Δεν βγάζει άγχος πολύ και δείχνει και ότι έχει ποιότητα και βάθος. Εν αντιθέσει με την Αργεντινή και την Αγγλία, ας πούμε, και η Ισπανία, που νομίζω ότι είναι στον ίδιο παρονομαστή με τη Γαλλία. Αλλά ας περιμένουμε τι θα γίνει, γιατί ευελπιστώ ότι θα έχουμε κάποια πολύ δυνατή έκπληξη, που έχουμε ήδη αρκετές εκπλήξεις από το παγκόσμιο κύπελλο. Όπως αποκλεισμό της τώρα έχουμε απόψε το Ισπανία-Βέλγιο στις 10 και ξημερώματα Κυριακής μεσάνυχτα είναι το Αγγλία-Νορβηγία και 4 τα ξημερώματα το Αργεντινή-Ελβετία. Εκπλήξεις μπορεί να κάνει το Βέλγιο με βάση τα όσα έχουμε δει, η Ελβετία και η Νορβηγία. Αυτά θα είναι εκπλήξη. Τα φαβορί είναι τα άλλα. Που είναι από το Ναβίρ στο Ζενίτ τώρα. Δηλαδή είναι σε μια φάση που έχει πάρει ψυχολογία. Έχει συντρίψει τις ΗΠΑ μετά από μια αναμέτρηση στην οποία με τη Σενεγάλη που έκανε την ανατροπή και το πήρε το παιχνίδι. Ναι. Και εκεί από 0-2 το πήρε την πρόκριση. Όπως η Αργεντινή προχθές. Και βλέπουμε, εντάξει, στο Βέλγιο, εγώ πιστεύω στο Βέλγιο και πιστεύω σε αυτές τις ομάδες που δεν τα δίνουν όλα από την αρχή και κρατάνε κάτι για τη συνέχεια και για το τέλος. Μπορεί, ναι, συμφωνώ ότι μπορεί να υπάρχει στο πλάνο. Έχω πολύ μεγάλη εκτίμηση σε αυτή την ομάδα. Σε ποια ομάδα είπες? Στην Νορβηγία. Όχι μόνο στο Χάλαντ, σε όλο αυτό το σκεπτικό και την νοοτροπία που έχουν οι Νορβηγοί. Μετά από 26 χρόνια, ας πούμε, που απήχαν από τα παγκόσμια κύπελλα, επιστρέφουν και δείχνουν και ένα στοιχείο ταυτότητας. Αυτή η χορογραφία που κάνουν με το κουπί είναι ανεκτήμητο. Δείχνει πολιτιστικά στοιχεία, τα οποία στο ποδόσφαιρο δεν τα βλέπουμε. Και τότε δεν βλέπεις τους Βίκινγκς να τα επαναφέρουν. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσει αυτό το ιστορικό στοιχείο, μου αρέσει όλο αυτό το πράγμα. Είναι ωραίο. Και θα ήθελα να προχωρήσουν. Θα ήθελα πολύ να προχωρήσουν. Και είναι και κάτι που αρέσει και στον κόσμο, γιατί για να σχολιάζεται εδώ τώρα στην κουβέντα που κάνουμε και σχολιάστηκε και σε πολλές άλλες κουβέντες που έγιναν και δημόσια, αλλά και σε επίπεδο καφενειακό που λέμε έξω από εδώ, σημαίνει ότι αρέσει αυτό το πράγμα. Ακριβώς. Όταν βλέπεις το Νορβηγικό Κοινοβούλιο να κάνουν την ίδια χορογραφία και να τη στηρίξουν την εθνική ομάδα, σημαίνει ότι αυτός ο χώρος, αυτή η χορογραφία έχει πιάσει τόπο. Έχει πιάσει τόπο. Εγώ το είπα και κάποια στιγμή στην εκπομπή που εμφανίζομαι στο Sport Dog, ότι δεν θα ήταν ωραίο, ας πούμε, να βλέπεις, ας πούμε, μια ελληνική κερκίδα να χορεύει πεντοζάλι. Λέω εγώ. Να βρεις κάποια στοιχεία της κουλτούρας και να τα εφαρμόσεις στον τρόπο που στηρίζεις την ομάδα σου. Μάλιστα. Λοιπόν, Χριστό Κωνσταντινίδη, χάρηκα πάρα πολύ την κουβέντα που έχουμε κάνει. Να σου ευχηθώ ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την ανταπόκριση, έτσι. Να είστε καλά. Καλό υπόλοιπο. Γεια σας.